Μπράβο, τέρμα, μπράβο. Και τέρμα, άμα δεις και κλείνεσαι, να το θα τα αφήνεις. Μόνος σου. Σίγουρα όμως. Όταν δεις και πιέζεσαι, γι' αυτό ανοίγουμε το χώρο, παίζουμε για να τους κουράσουμε να ανοίξει όλο. Άμα καλά. Κάμε μαζί. Κάμε μαζί. Πάμε συνότη μου. Συνότη, χώρο άνοιξε. Και τέρμα, μπράβο, άνοιξε τώρα συνότη. Άνκα. Μπράβο, σίγουρα. Μπράβο, συνότη, μπράβο. Νουρντίν, πιο γρήγορα. Ωραίο, πάμε. Τέρμα και τέρμα. Πάμε μπάλα, Θοδωρή. Κέντρο, Θοδωρή. Δεν πειράζει, πάμε, γλυκά. Πάμε, Αγκα. Βασίλη, στο επόμενο βγαίνεις και βάζω τα λούκα.